Πάμε κύριε Ζελίδη. Λοιπόν, Ελλάδα. Τη χωρίζουμε σε δύο περιοχές. Δώστε μου και στο πλάσμα την εικόνα. Αυτό είναι. Η βόρειο-δυτική πλευρά, σύνορα με Ιταλία και Αλβανία, ονομάζεται Απούλια Πλατφόρμα. Και όλη η υπόλοιπη Μεσόγειος, ένα βουνό μέσα στη θάλασσα. Μεσογειακή ράχη. Να τα πάρουμε ένα-ένα όμως. Αυτοί είναι οι τρεις χάρτες που δείχνουν τη ΣΑΟΣ σύμφωνα με τον κύριο Καριώτη. Και ο τέταρτος είναι αυτό που έδειξε ο κύριος Νικολάου με την Αλβανία. Υποτίθεται ότι αυτή η γραμμή με την Ιταλία είναι οριοθετημένη. Άρα εμείς εδώ μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Αυτή είναι η ΑΟΣ της Τουρκίας, όπου την έχει οριοθετήσει με τις υπόλοιπες χώρες για να κάνει έρευνες στη Μαύρη Θάλασσα. Κάνει γεωτρήσεις. Δεν έχει υπογράψει. Εκεί κύριε Καρναβέλα κάνει γεωτρήσεις. Προσέξτε λίγο το πρόβλημα της Τουρκίας στο Καστελόριζο. Εκεί είναι. Αυτό εδώ το σημείο. Έτσι. Και αυτή είναι η ΑΟΣ της Κύπρου. Εδώ είναι το πρόβλημα με την Αλβανία. Πράγματι όμως αυτός ο χάρτης βγήκε το 1994 φέρνοντας τη γραμμή Αλβανία εδώ. Σήμερα όμως, όπως θα δείτε παρακάτω, η προκήρυξη που κάνανε την επανέφεραν στη σωστή της θέση. Γιατί οι Αμερικάνοι, προφανώς η εταιρεία που ανέλαβε, η Χάμιλτον, δεν ήθελε να διαπραγματευτεί και να παίξει επικίνδυνα. Πάμε να τα δούμε λοιπόν. Θα το δείτε σιγά σιγά. Πάμε λοιπόν να τα δούμε ένα-ένα. Δεν υπάρχει θέμα με την Αλβανία αυτή τη στιγμή δηλαδή? Θεωρώ πως όχι. Θα το δούμε όμως. Αυτή είναι η Απούλια Πλατφόρμα. Από τη μία μεριά η Ιταλία, από την άλλη μεριά η Αλβανία και η Ελλάδα. Θα ξαναγυρίσω σε αυτό το χάρτη. Είναι εδώ ο ορισμός της ΑΟΣ και αυτή η γραμμή, προσέξτε λίγο προσεκτικά, αυτή η γραμμή είναι η ΑΟΣ της Ελλάδος. Για να δείτε τι παίζεται. Ένα λεπτό. Όταν λέμε ΑΟΣ, η ζώνη αποκλειστικής οικονομικής εκμετάλλευσης. Εκεί πέρα που μπορούμε να κάνουμε έρευνα και εφόσον βρούμε κοιτάσματα εξόρυξη. Μια αποκλειστική οικονομική ζώνη. Ακριβώς. Προσέξτε να δείτε. Νησί τεχνητό μπορούμε να φτιάξουμε. Μέχρι Προσέξτε να δείτε τα σημεία με τη Λιβύη, τα σημεία με την Αίγυπτο, με το Λίβανο κλπ. 1, 2, 3, 4. 4 κρίσιμα σημεία όπου αυτή τη στιγμή υπάρχουν διαφυγές αερίων. Συνεπώς, αν αυτή η γραμμή, η δικιά μας, που αμφισβητεί η Λιβύη, μετατοπιστεί προς τον ελληνικό χώρο, αυτόματα όλες αυτές τις περιοχές περνάνε στη Λιβύη. Διαφυγής τι σημαίνει φυσικό αέριο, κύριε Ζωδή? Φεύγει αέριο μέσα από το βυθμένα της θάλασσας. Σε μη ειδικούς απευθύνεστε. Φεύγει αέριο, υπάρχει φυσικό αέριο που φεύγει μόνο του. Θα δείτε και τις περιοχές. Μιλάμε ότι αυτά οι Αμερικάνοι τα ξέρουν από το 1984. Εμείς τα ξέρουμε. Εμείς σαν κυβέρνηση τα ξέρουμε. Αφού δεν μας ακούνε, τα ξέρουμε. Δεν μας ακούνε όμως. Δεν θέλουν να ακούσουν, κύριε Ζελίδη. Μάλιστα. Θα τα λέτε όλα. Προσέξτε τώρα τη συνέχεια. Λοιπόν, για να καταλάβω, τα ξέρετε εσείς οι επιστήμονες. Αλλά δεν μας ακούνε κανένας. Δεν σας ακούνε ή δεν θέλουν να σας ακούσουν. Μας ακούνε μόνο οι ξένοι. Διότι άμα ακούσουν. Ένα λεπτό, κύριε Βελόπουλο, διότι αν ακούσουν. Θα υποχρεωθούν να ψάξουν και να βρουν. Καλύτερα λοιπόν να μην ξέρουν. Αυτό το σημείο, εδώ το πέμπτο, είναι στο Καστελόριζο. Είναι οι άλλες διαφυγές που σας είχα δείξει την προηγούμενη φορά που τις έχει καταγράψει και το ΕΛΚΕΘΕ. Αυτά που έλεγε ο κύριος Πάγκαλος ότι δεν υπάρχει τίποτα στο Καστελόριζο. Αν λοιπόν αμφισβητηθεί το Καστελόριζο, αυτόματα η ΑΟΣ της Τουρκίας μετακινείται μέσα σε αυτή την περιοχή. Αυτό. Πάμε τώρα στις άλλες περιοχές. Τα μεγάλα κοιτάσματα του Νείλου. Αυτά εδώ είναι τα δύο μεγάλα κοιτάσματα, τα οποία καταγράφονται και σε αυτό το χάρτη, τον δείξατε και εσείς προηγουμένως. Αυτή είναι μια τομή που δείχνει πώς είναι το υπέδαφος και από πού αντλούν. Ένα από τα κοιτάσματα της Αιγύπτου είναι εδώ, κοντά στα όρια της δικιάς μας ΑΟΣ. Εδώ δηλαδή. Μάλιστα. Αυτή είναι η λεκάνη του Ηροδότου. Αυτή που ανέφερε ο κύριος Φόσκολος για πολλά τρεις αέριο. Ναι. Αν λοιπόν δεν αμφισβητηθεί η ΑΟΣ από τους Αιγύπτιους, τότε αυτό το κομμάτι της μεγάλης λεκάνης είναι δικό μας. Το ίδιο ισχύει και με το κοίτασμα που βρέθηκε το Ταμάρ, μεταξύ Κύπρου και Ισραήλ. Μέσα σε αυτή τη λεκάνη είναι και η ΑΟΣ της Κύπρου. Δηλαδή ένα μεγάλο κομμάτι αυτής της λεκάνης Λεβαντίνου, ανήκει στην Κύπρο. Ένα μεγάλο κομμάτι της λεκάνης του Ηροδότου επίσης ανήκει στην Κύπρο. Είναι αυτή εδώ η περιοχή. Αυτά τα έχουμε καταγράψει. Συμφώνησαν οι Κύπριους. Η Κύπρη θα το κάνει. Πάμε να δούμε τώρα τις υπόλοιπες περιοχές. Έχω άλλα 7 σημεία. Και να πω και κάτι. Συμπτωματικά η επίθεση των Ισραηλινών έγινε στην ΑΟΣ, κύριε. Στα σύνορα. Κύριε Καρδαβέλα.
Αυτό που πήγα να κάνει ο τουρκικός παράγοντας, ο δάχτυλος, ο δίθεν μη κυβερνητική οργάνωση, ήταν αφισβήτηση της ΑΟΣ του Ισραήλ. Και αυτό και έγινε όλη η ένταση. Και της Κύπρου. Και δεν ξαναπήγαν από τότε. Δεν ξαναπήγαν. Καταλάβατε. Επίσης... Πήγαν να αφισβητήσουν και αυτό η Ισραήλ ήταν κάθετη. Επίσης τα ελικόπτερα πέταξαν σε τέτοιο ύψος ώστε να μην ενοχλείται η Κύπρος. Υπάρχει στο διεθνές δίκαιο ότι σε συγκεκριμένο ύψος δεν. Με λίγα λόγια, ήταν μια παραβίαση προβοκάτσια καλωστημένη ιστορία από την πλευρά της Τουρκίας. Πάμε. Λοιπόν, έχουμε επίσης επιπλέον 6 περιοχές. Μία είναι νότια της Καλαμάτας. Λεκάνη Ματαπάν λέγεται. 2, 3, 4, 5, 6. 6 λεκάνες, όπως αυτή εδώ που φαίνεται σε αυτό το σχήμα. Το 1982 δημοσιεύτηκε αυτή η τομή, που δείχνει πώς είναι αυτές οι λεκάνες πίσω από αυτό το ύβωμα. Υπάρχει δηλαδή το εξής καθεστώς. Υπάρχουν λεκάνες μπροστά από το ύβωμα, που εκμεταλλεύεται η Λιβύη, η Αίγυπτος, και λεκάνες πίσω από αυτό το ύβωμα. Το θέμα είναι τι γνωρίζουμε για αυτές τις λεκάνες. Αυτές οι λεκάνες λοιπόν 99% δίνουν αέριο. Δημιουργήθηκαν πριν 15 εκατομμύρια χρόνια, ξέρουμε τη στρωματογραφία τους, ξέρουμε τις δυνατότητές τους. Δούλευα μέχρι προχθές στη Γάβδο, αναλύοντας τις δυνατότητες της περιοχής. Φαίνεται με το πρόγραμμα το οικονομικό της Ελλάδος, κύριε Ζελίδη, να κάνουμε έρευνες και εξορίξουμε τα μέτρα της Ευρώπης. Και της Ευρώπης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε να δούμε λίγο σιγά σιγά άλλα στοιχεία. Κοιτάξτε την Ιταλία. Αυτές εδώ είναι 2 περιοχές που εκμεταλλεύεται η Ιταλία. Και είναι ανάλογες με τον ελληνικό χώρο. Εδώ είναι πετρέλαιο και εδώ είναι φυσικό αέριο. Και εδώ είναι πώς είναι τα πετρώματα στις θέσεις που γίνονται οι τομές. Αυτό εδώ που βλέπετε όλο είναι η απούλια πλατφόρμα που σας έλεγα, από όπου αντλούν υδρογονάνθρακες. Και εδώ είναι οι καινούργιες γεωτρήσεις που ψάχνατε να βρείτε, που έχουν κάνει οι Ιταλοί σε συμφωνία με τους Αλβανούς. Κοιτάσματα που έχουν βρεθεί μεταξύ Πρίντεζη και Τυράννων. Να τα κοιτάσματα, τα έχουν βρει. Το τράδο. Αυτός είναι ένας χάρτης που δείχνει πώς είναι η γεωμετρία της λεκάνης, που σήμερα έχει 17 παραγωγικές γεωτρήσεις η Αλβανία. Κοιτάξτε να δείτε τώρα τις παραχωρήσεις της Αλβανίας. Εγώ θεωρώ ότι δεν χρειάζεται να περιμένουμε την οριοθέτηση της ΑΟΣ. Οριοθετούμε μόνοι μας και προκυρήσουμε περιοχές. Έτσι είναι. Η Αλβανία εδώ, το βλέπετε, αυτή που έδωσε στη Χάμιλτον, άλλαξε τη γραμμή στην νότια περιοχή. Δεν είναι η επικίνδυνη προηγούμενη. Μόνοι τους. Προφανώς οι Αμερικάνοι τους έτσι, μπράβο. Δεν ήθελε προβλήματα η Χάμιλτον. Βέβαια. Τις βλέπετε τις περιοχές. Τις έδωσε όλες οι παραχώρησεις. Είναι και μέσα στη συμφωνία ανάμεσα με την Ιταλία. Εμείς παραχωρήσαμε σε κάποια εταιρεία. Όχι βέβαια. Εδώ είναι οι ακτογραμμές της Αλβανίας και όλη αυτή είναι θαλάσσια περιοχή. Είναι στοιχεία του 9 της Αλβανίας. Πάμε τώρα στον ελληνικό χώρο, τα δικά μας τα στοιχεία. Προσέξτε λίγο πάλι τη σύγκριση. Αυτή εδώ είναι η πλατφόρμα που σας έλεγα, που θέλουμε και εμείς να εκμεταλλευτούμε, αλλά και την εκμεταλλεύονται οι Ιταλοί. Και υπάρχουν τα σεισμικά, αυτά που έδειξε προηγουμένως και ένας συνάδελφος στο βίντεο που δείξατε. Προσέξτε λίγο να δείτε τα κρίσιμα σημεία. Ένα από τα κρίσιμα σημεία είναι ακριβώς βόρεια του Μαθρακίου. Ένα άλλο κρίσιμο σημείο είναι ακριβώς ανατολικά του Μαθρακίου. Το Μαθράκι που είναι? Τα διαπότια νησιά. Είναι στη τα βόρειο-δυτική Κέρκυρα. Ναι. 3 νησάκια. Οθονή, Μαθράκι και Ερίκουσα. Ναι. Προσέξτε να δείτε τώρα όμως η πιο κρίσιμη περιοχή ποια είναι. Αυτή εδώ η μεγάλη. Κοιτάξτε λίγο τα σεισμικά. Τα σεισμικά φαίνονται εδώ. Αυτά που θα σας δείξω σε λίγο. Δημοσιευμένα από τον πρώην Διευθύνοντα Συμβούλο της ΔΕΠΕΚΗ με έναν Γάλλο. Εμείς προτείνουμε 9 θέσεις. Από ποια άποψη κρίσιμα? Κρίσιμα από ποια άποψη? Οι περιοχές, ναι, θα τις δείτε τώρα. Προσέξτε λοιπόν τα σημεία. Διαπότια νησιά. Αντιστοιχεία το σεισμικό αυτό ίδιο με της Ιταλίας. Εδώ είναι η απούλια πλατφόρμα και εδώ είναι οι λεκάνες από που αντλούν σήμερα φυσικό αέριο Ιταλοί. Αυτό είναι νότια της Κέρκυρας και δυτικά. Αυτή η τομή που έδειξε προηγουμένως κάποιος συνάδελφος ότι το βρήκανε οι Γάλλοι πετρελαιάδες. Είναι η ίδια περιοχή. Νάτι η απούλια πλατφόρμα, νάτι όλη η ακολουθία, όλες οι δομές. Έχουμε κάνει αναλύσεις όλα αυτά τα πετρώματα. Περιμένουμε πολλά κοιτάσματα. Και η τρίτη είναι η Πρέβεζα, που για μας θεωρείται ότι είναι η πιο κρίσιμη και πιο ενδιαφέρουσα. Στην περιοχή σας που μας λέτε τώρα,
Δηλαδή στα Αυτές οι τρεις διαπόντια, περιοχές είναι εδώ. Νότια Κέρκυρα Η και μία είναι Πρέβεζα. εδώ, ναι. Η μία είναι Εννοείται ότι ακριβώς υπάρχουν κοιτάσματα Αυτό είναι το κρίσιμο. φυσικού αερίου. φυσικού αερίου. Όχι πετρελαίου, φυσικού αερίου. Φυσικού Μα αφού αερίου. πάει φυσικό αέριο, δεν πάει και πετρέλαιο. Όχι πάντα. Όχι πάντα, αλλά υπάρχει και πετρέλαιο. Πάντως υπάρχουν τέτοιες ποσότητες φυσικού αερίου. Τεράστιες. Τεράστιες. Είναι πιο στρατηγική σημασία. Πάμε τώρα να δούμε την υπόλοιπη περιοχή. Πριν πάμε στην υπόλοιπη Στη περιοχή. Μεσογειακή Ράχη. Πριν πάμε στην υπόλοιπη περιοχή, γιατί έχει σημασία να κουβεντιάζουμε και λιγάκι. Λοιπόν, Και ξέρετε, το φυσικό αέριο είναι και οικολογικό. Ναι, Είναι ναι, το κάψιμο του μέλλοντος. Ναι. Ξέρετε ποια είναι η Θα ιστορία. δείτε για την Κρήτη το μεθάνιο που βρήκαμε είναι 99% καθαρό. 99%. ναι. Δεν έχει τίποτα μέσα. Σημαίνει δεν χρειάζεται επεξεργασία.